είμαστε στην περιοχή της Σούρπης, λίγο πριν το Βόλο που πρέπει να πάμε. Για να δούμε λοιπόν. Εδώ πέρα το σύστημά μας, το πρόγραμμα του Γιώργου στο τάμπλετ, δουλεύει ακατάπαυστα, μια χαρά, πάρα πολύ καλά. Θα δείτε και διάφορα άλλα συστήματα και σε άλλο χρόνο φυσικά, έτσι δεν γίνεται να οδηγάμε και τραβάμε συνέχεια βίντεο. Θα δείτε και τα ψηφιακά μηχανήματα, τα βλέπετε ήδη κάποια από αυτά, το D-Star και το Fusion. Αν προλάβω σήμερα αύριο να περάσω και το DMR, ξέρω εγώ, να δούμε. Τέλος πάντων, το ζήτημα είναι ότι υπάρχουν πολλοί χάρτες στο APRS FI άμα ζητήσετε κάποιες ημερομηνίες, και όταν θα ανεβάσω το άρθρο που θα δείτε και το βίντεο αυτό μέσα για το πρόγραμμα του Γιώργου στο blog, θα δείτε και διάφορους χάρτες που ήμουνα στο εξωτερικό και δούλευα με αυτό το σύστημα. Όπου και να είσαι δουλεύει, αρκεί να έχεις ίντερνετ, δεν έχεις πρόβλημα. Δεν έχεις ίντερνετ, το συνδέεις τον υπολογιστή με ένα μηχάνημα και δουλεύεις μέσω RF, κανένα πρόβλημα. Το πρόγραμμα αντάπτορας του Γιώργου είναι δωρεάν για τους ραδιορασιτέχνες, μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Και πάλι ευχαριστώ. Χαίρετε. Βεσβηδίο Λίμα Τζούλιετ, να κλείσουμε και το καλοριφέρ. Τα γράφει, ωραία. Ήθελα να παρουσιάσω με βιντεάκι, αλλά όταν οδηγάς δεν γίνεται δουλειά. Να δείτε λίγο τις λειτουργίες του προγράμματος του APRS, του φίλου μας του Γιώργου, του SVD Alpha Golf Whisky, το οποίο το λειτουργώ στο αυτοκίνητο μέσω του tablet που βλέπετε, το οποίο παλιότερα το είχαμε σαν υπολογιστή και controller για τον D-Star αναμεταδότη που έχω στην Άουσα. Μετά εκεί μπήκε το Raspberry και αυτός ήρθε εδώ και ανέλαβε υπηρεσία λοιπόν εδώ. Τουλάχιστον μέχρι στιγμής δεν μου έχει δείξει κάποια δείγματα, εκτός από ορισμένες ελάχιστες δυσλειτουργίες, τις οποίες ήταν ζήτημα καλών ρυθμίσεων.
Okay. Λοιπόν, έχετε υπόψη ότι σαν Windows έτσι μπορείτε να λειτουργήσετε. Εδώ είναι το πρόγραμμα εγκατεστημένο. Το πρόγραμμα δουλεύει σε συνδυασμό, μπορεί να δουλέψει εάν το τάμπλετ σας έχει μέσα ενσωματωμένο GPS που έχουν τα πιο πολλά κινητά, τηλέφωνα, τα τάμπλετ κτλ. Αυτό έτυχε να μην έχει, όμως δεν υπάρχει πρόβλημα. Μέσω της εισόδου Bluetooth λειτουργούμε αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι ένα Bluetooth GPS. Αυτό εδώ πέρα, το οποίο βλέπετε εδώ, είναι έτσι απλά τοποθετημένο στο ταμπλό και λαμβάνει τους δορυφόρους, και μάλιστα πάρα πολύ καλά και με πάρα πολύ καλή ευαισθησία. Αυτό δε είναι το άλλο μας όπλο, το οποίο είναι το ίντερνετ, το mobile ίντερνετ που έχουμε, το οποίο λειτουργούν όλες τις συσκευές εδώ μέσα στο αυτοκίνητο, και αυτό και ο υπολογιστής και ο άλλος ο υπολογιστής και όλα αυτά. Λοιπόν, για να μην παιδευόμαστε με αυτή την οθονούλα, όλες οι λειτουργίες θα γίνουν από τον άλλο υπολογιστή, αλλά θα τα δείτε σε χρόνο δεύτερο. Ένα διαλυματάκι και θα τα δείτε αμέσως. Εδώ είμαστε λοιπόν. Λοιπόν, έχουμε μπει στο σύστημα με το. Τώρα μην βλέπετε εμένα που τραβάω, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πρέπει κάποιος άλλος να το κάνουμε. Λοιπόν, ας το δούμε από εδώ. Δεν υπάρχει πρόβλημα, το ίδιο πράγμα. Εδώ το βλέπουμε από τον υπολογιστή μας. Λοιπόν, βλέπουμε την επιφάνεια εργασίας του τάμπλετ στον υπολογιστή. Ανοίγουμε το πρόγραμμα και αμέσως μας ανοίγει το πρόγραμμα του Γιώργου του Alpha Golf Whisky. Ένα υπέροχο πρόγραμμα, το ξέρετε όλοι, μπορώ να πω. Τεράστιες δυνατότητες, πολλές διασυνδέσεις, μπορεί να συνδεθεί και με RF να παίζει, πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, συνδέουμε το GPS. Άνοιξε το GPS μας εδώ, να το, και σε λίγο να το, και αμέσως βγήκε το στίγμα μας. Αυτό ρυθμίζεται με πολλούς τρόπους, έτσι κυρίως όμως το έχουμε ρυθμισμένο. Το βλέπετε και εδώ πως λειτουργεί. Τώρα αυτό το πράγμα βλέπω, μπορώ να το λειτουργήσω και με το πληκτρολόγιο εδώ, απλά για λόγους ευκολίας το έκανα τώρα από εδώ, από τον υπολογιστή. Ας βγούμε λοιπόν με το TeamViewer και όλα καλά. Λοιπόν, το πρόγραμμα λειτουργεί. Είναι πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ καλό, το έχω χρόνια και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Δεν το συγκρίνω με κανένα από τα άλλα τα προγράμματα, ούτε με το UIV ούτε με τίποτα. Έχει τη δυνατότητα πολλαπλών χαρτών, μπορεί να ανοίξεις μέχρι και Nokia, μέχρι Garmin, μέχρι οτιδήποτε χάρτες. Τους Google Maps δεν το συζητάμε. Και το καλό είναι ότι ο Γιώργος το συντηρεί και το διατηρεί το πρόγραμμα πάντα στην κορυφή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε για τον SV2 Alpha Golf Whisky, το πρόγραμμά του, το Alpha Golf Whisky Tracker, ο Sierra Victor 2 Lima Lima Juliet κατά κόσμον, Γιάννης Κοκοβίδης. Ευχαριστώ πολύ.